Να είμαστε λοιπόν. Εδώ είμαι ένα φιλαράκι με το Σπύρο. Ήπιαμε τα ποτά μας. Είπαμε τα δικά μας. Και τώρα θα ζήσουμε άλλη μια νύχτα στην ξενιτιά. Με όνειρα και με έτσι και με αλλιώς και με παραπάνω και με παρακάτω. Τέλος πάντων. Απλά ήθελα να πω ένα μεγάλο γεια στην οικογένειά μου. Να είναι όλοι καλά. Τους αγαπάω, τους εκτιμάω. Είναι μες στην καρδιά μου πάντα. Έτσι δύο λόγια απλά, σαν άνθρωπος. Θα σας πω ότι σας αγαπάω. Ότι είστε εδώ πάντα. Μια που έχετε να με δείτε και καιρό. Και έχει ο Θεός. Για πες τους που πήγαμε. Πού πήγαμε, ναι. Πήγαμε στο Frank and Manny's Harborside. Για όσους δεν ξέρουν τι είναι, είναι ένα μαγαζί που τα ανοίξαν κάτι παιδιά από την Αρκάσα. Τώρα τελευταία πήγαμε, φάγαμε, ήπιαμε. Πολύ καλό μαγαζί και καλά παιδιά. Συγγνώμη κιόλας που δεν μιλάω και τόσο πολύ, αλλά δεν είμαι της τηλεόρασης εγώ. Είμαι για άλλα πράγματα εγώ. Για κάτι γκρίλες, για κάτι έτσι και έτσι και για κάτι. Τέλος πάντων. Τα λέω καλά, Σπύρο? Τα λέω. Λοιπόν, απλά ήθελα να πω ένα μεγάλο γεια. Σας αγαπάω, σας έχω εδώ. Να είστε όλοι καλά πάντα. Και τα ξαναλέμε εφόσον θέλει ο Θεός. Να είστε καλά, γεια.